Απέναντι από το μικρό χωριό βρίσκεται το μεγάλο. Ξεκινάμε με το πρώτο φως. Στο μεγάλο χωριό η μια όψη του νομίσματος είναι οι υπουργικοί ξενώνες. Οι άλλοι είναι αυτοί που δεν έχει κοινοτικά κονδύλια, αλλά καθημερινή μάχη για την επιβίωση. Γιατί εκτός από τα πολιτικά τζάκια που γεννούν υπουργούς, υπάρχουν και τα τζάκια των απλών ανθρώπων που μοχθούν. Τι να κάνουμε, πετρέλαιο δεν μπορούμε να αγοράσουμε. Όλα κρυβαίνε και η μισθή κατηβαίνει και παραπέρα τι να πούμε τώρα. Έχουμε το τζάκι εδώ, φωτιά. Τι να κάνουμε, εμείς στέλνομαστε με τα ξυλάκια. Πάτε τη μέρα που μου κουμπάνε μες στο τσόλι. Η γιαγιά είναι μες στο τσόλι από του κρύου. Ωραία, δεν λες παιδάκι, μαγιά, κουβέρτα, πάπλωμα και κουβέρτα πάλι. Όπως ήμουν με την μπλούζα και κρύβωσα εδώ να ζεσταθώ. Ωραία. Και λίγο το τζάκι που ζεστάνουμε στο λίγο, αυτό είναι. Δεν με γράφει με την μπλούζα, έπεσα στο κρυβάτι με την μπλούζα, γιατί κρυώνω. Ανάψουμε λίγο τη φωτιά τώρα, Τώρα τη φτιάξουμε γιατί είναι ωραία η φωτιά, Γιατί μας έφεραν έτσι δεν ξέρω. Η πολιτεία τα ξέρει αυτά. Και οι γέοι πτάφαγανε. Θα την κλειώσεις από το κρυό, να σκεπάσω τη γιαγιά λίγο. Άντε, γεια. Και αυτό το οποίο θα βγάλουμε είναι το ακριβές πηλίκο διαίρεσης ενός κλάσματος. Άρα το 0,25 είναι το ακριβές πηλίκο διαίρεσης αυτού του κλάσματος, του 2,8. Το μονοθέσιο δημοτικό σχολείο είναι πραγματικά ένα άλλο δημοτικό σχολείο. Δίνει τη δυνατότητα στα παιδιά μέσω συνδιδασκαλιών και μέσω συνεχόμενων επαναλήψεων. Και τι εννοώ με αυτό, δηλαδή ο μαθητής της πρώτης θα ακούει από την πρώτη μέχρι και την έκτη ως θέσεις αφαιρέσεις, όλες τις πράξεις κτλ. Θα τις ακούει όλα αυτά τα χρόνια. Έχω στην πρώτη τον Γιώργο και τη Μαριάννα, στη Δευτέρα δεν έχουμε μαθητή, στην Τρίτη έχω τον Αλέξανδρο, στην Τετάρτη έχω τον Παναγιώτη και τη Μαρία, και στην Πέμπτη την Άσια και στην Έκτη τον Θωμά και την Ανδριάννα. Αυτά για τα μαθηματικά, διάλειμμα και συνεχίζουμε. Η ηλικία μου είναι 24 χρονών, ζω στο μεγάλο χωριό 24 χρόνια, δεν έχω φύγει από εδώ και δεν υπάρχει περίπτωση να φύγουμε από εδώ. Γιατί ο τόπος είναι πολύ ωραίος και μας κρατάει στον τόπο μας. Τουλάχιστον υπάρχουν δουλειές και ας ελπίσουμε να περάσει ο κόσμος να δει και τον τόπο μας για να καταλάβει σε πόσο όμορφο μέρος ζούμε. Η κρίση δεν μας έχει επηρεάσει τόσο όσο σε άλλα μεγαλύτερα αστικά κέντρα. Υπάρχουν περισσότερες δυνατότητες εδώ να την αποφύγουμε από την άποψη ότι υπάρχουν προσωπική εργασία, την οποία εμείς δεν την ξεχάσαμε εδώ. Μπορούμε να καλλιεργήσουμε τους κήπους μας, ασχολούμαστε ακόμα με κάποια από τα ζωντανά και αυτά, και έτσι έχουμε να μας αποδίδει κάποια αγαθά.